Κάνε. Άκρη. Γέμισμα. Λοιπόν, Δείξε πάνω. βγάλε και εσύ φακό. δεν πειράζει, αυτά δεν πειράζουν. Πολύ κοντά, πολύ κοντά. Το βλέπεις να κάνει τρίπ. Πολύ μακριά. Εδώ. Εδώ, περίμενε. Και κάτω απλά έτσι, δεν χρειάζεται. Από μια φορά. Ωραία, αυτό. Για δέξει. Αυτό κάνει το κινητό μου, τι. Κάτι εδώ. Θα φτάσει τα χρώματα, έτσι. Θα μας φτάσουνε, ναι. Έτσι αλλιώς το πάνω θα γίνει με πράσινο. Πράσινο. Α, όχι, έκανα μαλακία. Φέρε το μαύρο. Φέρε το μαύρο. Μαλάκα, εισπνέω τόσο σπρέι. Ωραία. Και αυτό εδώ. Κάτω. Μέσα θα έχω πάθει καρκίνο, μαλάκα. Εντάξει, μια χαρά είναι. Περίμενε. Ωραία, ποιος συνεχίζει με το μπλε, ποιος με το μαύρο. Να κάνω εγώ ένα από τα δύο, θέλω απλά να κάθομαι. Ωραία, αλλά Περίμενε. το μπλε σε αυτό. Ωραία, φέρε μια μαύρο. Ωραία. Κάνω εγώ το μπλε πάνω, κάνω το σάντο με το μαύρο. Ωραία, Κάνω κάτσε. εγώ με μαύρο. Ωραία. Θέλω να κάνει details. Γέμισε αυτό και θα σου πω. Μην πας από πάνω, μην το πας από πάνω. Απλά κάνε γρήγορα, έτσι, κρά. Έτσι. Περίμενε λίγο να φύγουν τα κενά. Τελειώνει. Τι στο πώς συμβαίνει. Μαλάκα, μου έρχεται όλο το τέτοιο πάνω μου. Τελείωσε. Τι στο πώς. Κάτσε μια να βαλέξω μας. Δεν Κάνα. πρέπει να τελειώσει μόνο. Δεν παίζει, όχι, δεν τελείωσε. Αλλά τελειώνει, κράτα. Πάνω. Δεν θα φτάσει μόνο. Δεν θα φτάσει όλο. Γαμιστήκαμε. Δεν γαμηθήκαμε, έχουμε και άλλα χρώματα. Θα κάνουμε απλά το μισό με αυτά τα χρώματα, το άλλο μισό με άλλα χρώματα. Και σε πες έτσι να Δείξε Δημήτρη. Κάτσε μια λίγο. Ωραία. Ωραία, να δοκιμάσω να βάλω λίγο κι άλλο με αυτό, με το μπλε. Φέρε λίγο να κάνω το σάντο, πίνει το μαύρο. Βάλε όσο μπορείς εδώ. Μπλε. Ποιος έχει Αυτό μαύρο θα γίνει τώρα? πράσινο, αυτό θα γίνει πράσινο τώρα. Πού να δω και πού να βάλω. Φέρε λίγο μαύρο. Πάρε μπλε, τελείωσε όσο μπορείς αυτό εδώ πέρα. Το τι. Άρα αυτή τη γωνία μου. Δείξε λίγο Δημήτρη. Α, οκ. Τα κενά και αυτά, οκ. Ωραία, Χρήστο, φέρε μια μαύρο. Να κάνω καλά εδώ το κάτω. Ωραία. Ωραία, φέρε μια κενά. Κάνε συνέχισε Περίμενε. πέρα σάντο. Ωραία. Είναι λεπτή γραμμή, πρόσεχε. Ωραία, Χριστό. Πιο κοντά. Αλλά λεπτή γρήγορα. Κράκ έτσι. Αυτό. Έλα. Κάνε εδώ πέρα το μπλε αυτό. Βλέπεις εδώ Και πέρα εδώ που πέρα τελειώνει. και να ωραία, κάνε λίγο άκρη. Θα το δώσω τίποτα. Εδώ το μπλε. Έτσι, ωραίο. Όλες εδώ πέρα. Πάνω, κάνε. Μην γεμίσεις με τον ίδιο, με τον ίδιο. Φέρω. Περίμενε. Πού να γεμίσω, ρε μπρο. Σάντο είναι αυτό. Γέμισε με άλλο καπάκι, αυτό είναι. Α, περίμενε. Έλα γάμο το σπίτι μου. Κράτα λίγο φακό. Κράτα, τράβα. Έλα. Τράβα δυνατά, δεν πειράζει. Γλιστράνε τα χέρια μου, ρε μαλάκα. Από τα γάντια. Ωραία, έλα. Βάλε αυτό. Θέλεις το θέλει άλλο. Λέει όχι. Νομίζω μια χαρά. Να, βλέπεις. Πιο κοντά. Όχι τρίπ, ρε βλάκα. Εντάξει. Το παράκανα. Λοιπόν, περίμενε. Φέρε εδώ. Κάτσε. Έβαλες πάρα πολύ. Έβαλες πάρα πολύ, ναι. Όχι ρε, μια χαρά βγήκε. Καλά, είσαι καλά. Ναι, αν σε γνώσει θέλω το Είναι το άλλο το μόβ. μοβ. Ωραία, μοβ ένα, Κράτα. βάζω το άλλο. Όχι, κράτα το κινητό. Ένα στο ένα και ένα στο άλλο να τελειώνουμε πιο γρήγορα. Μόβ εδώ, απλά. Α, οκ. Ωραία, βαρώ εγώ το άλλο. Περίμενε. Έχουμε δεύτερο μόβ. Δείξε λίγο. Ωραία, παιδιά.
Τώρα θέλει λίγο παραπάνω τα κενάκια. Για δείξε. Μια χαρά. Περίμενα. Καλά είναι, καλά είναι. Και φέρε το μαύρο τώρα. Μαύρο. Ναι, το πάει το άλλο. Με τον ίδιο εδώ είναι. Έχεις λόγο τσιγά. Τώρα έκανε, φαίνεται παιδιά. Δείξε. Σκατά. Λοιπόν, πού τελειώνουμε, αυτό μοβ το κάνουμε. Αυτό το μόβ, ναι. Ωραία, Πάρε το μόβ και κάνε. ωραία. Πάνω, έλα εδώ. Ωραία, τι να κάνω. Πάρε, όχι, πάρτε ένα κινητό. Πάρε το μοβ. Και το μπλε εδώ, ακούς ρε, και αυτό. Ναι, και το μπλε, και το μπλε, και το μπλε. Φέρε λίγο μπλε. Το μπλε. Α, τέλειωσε, αυτό τέλειωσε. Ήταν πολύ μεγάλο για τα φάει. Όχι, αυτό θα. Ήταν από τη λάθος μεριά. Με κάνει τρεις πάντως, δεν είναι. Αυτό, όχι, καλά το κάνει, καλά το κάνει. Λοιπόν, φέρε μαύρο. Θα κάνω εγώ μόνο. Όχι, κάτσε με να το κάνω. Είναι λίγο δύσκολο τα outline. Ωραία, φέρτε λίγο το. Οκ, φτάνεις. Όχι, έχει κι άλλα εδώ. Αυτό. Και κάνει την ενδιάμεση. Και άλλο ένα. Εδώ. Έτσι. Πάρε λίγο και φέρε αυτό. Λοιπόν, κάνω ενδιάμεση εδώ. Κάνε. Το βλέπεις εδώ πώς πάει. Εδώ πέρα στην άκρη. Από γραγάδα σε γραγάδα. Όχι τόσο. Παίρνει πολύ ώρα, παίρνει πολύ ώρα. Κάνεις πολύ ώρα σε ένα σημείο. Πιο γρήγορα. Έτσι. Έτσι, μπράβο. Έτσι, αυτός. Τέλος. Περίμενε. Κάτσε. Κάνε. Περίμενε, φύγε, κάνε Εδώ, άκρη, εδώ, κάνε άκρη μία. Να, εδώ. Ναι, φτιάξτε. Για φέρε λίγο. Φέρε Λοιπόν, λίγο. κάτσε ρε μία να συμπληρώσει τα κενά. Όχι κενό εδώ. Κάνε λίγο Έχει και άκρη. ένα. Κοίτα. Το φτάνεις. Περίμενε. Πόσα κιλά είσαι, πόσα κιλά είσαι. Περίμενε λίγο. Πόσα κιλά είσαι. 60, γιατί. Ανέβαλα. Ωραία. Μπορείς. Ναι. Πάσε. Ωραίος. Πάμε. Λοιπόν, Ωραία. λίγο Καλά είναι, να καλά είναι. καλύψω μπλε. Δεν έχει sound. Καλά είναι, δεν χρειάζεται. Όχι, πρέπει να καλυφθεί το μπλε. Κάτσε. Παντού. Κάνε εδώ. Το ανάμεσα. Πήγαινε λίγο πιο εδώ, προχώρησε λίγο από εδώ. Ναι, τα κάνω, το κάνει κάποιος από αλλού αυτό. Κάτσε. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Έλα, λοιπόν. Ω, μαλάκα, εδώ έχει πολλά κενά. Δείξε. Κάτσε λίγο, εδώ έχει πολλά κενά. Δείξε πάνω. Δείχνω εγώ, αλλά εσύ κατά. Κάτι κάνει. Φέρε μου. Φέρε λίγο μαύρο. Έχει μείνει κάτι μικρά. Φέρε το μαύρο. Κάτσε μια, χρειάζομαι. Καλά είναι, θα κάνουμε sign εδώ. Φέρε με για ένα sign. Κράτα, πάρε. Πού να κάνω sign. Βαρά ένα εδώ. Όχι ρε. Έκανα μεγάλη πίπα. Δεν πειράζει, έχουμε μπλε. Έχει μείνει. Όχι, κάτσε. Θα το φτιάξω λίγο. Κάτσε, Εντάξει. αυτό το θέμα σου. Κομπλέ έγινε εκεί. Πού είναι το μπλε. Έχει μπλε. Λοιπόν, ωραία, μαύρο τώρα. Πού είναι το μαύρο. Πες ένα πράσινο. Πού είναι το μαύρο, ρε μαλάκες. Μάγκες, δεν έχουμε μπλε. Πού είναι το μαύρο. Περίμενε.
Αυτό που είναι, μαύρο. Εδώ είναι το μαύρο, βλάκα. Λοιπόν, μαλάκα τέγεσαι το μαύρο. Δείξε αυτό. Ποιο είναι αυτό? Το μπλε. Το σκούρο. Χρήστο, κάνω λίγο άκρη. Δείξε λίγο. Το πριν έχει το πάκι. Και για να το κάνουμε πιο... Περίμενε. Εδώ όντως βγήκε πολύ σκατά. Όχι ρε πούστη μου. Περίμενε. Ωραία. Ό,τι και να έχει. Κάνε. Φέρε λίγο, έχει ένα ακόμα φωνή. Περίμενε μία. Είναι εδώ, Πού? Έλα. Γαμήθηκε. Τίποτα δεν έμεινε από το μαύρο. Ποιος θα κάνει τις τελείες, ρε. Εγώ. Επίτηδες. Δεν είναι μόνο. Τέλειωσε το μαύρο, μάγκες. Πάει το μαύρο. Ας το μαύρο. Μόβ είναι Δείξε το, αυτό, δείξε το. μόβ είναι αυτό, ρε. Χρήστο, μόβ είναι αυτό. Είναι ρε. highlights ηλίθιε. Πήρε. Ναι, Εδώ. είναι σκούρο μπλε, δεν είναι σκούρο μπλε, είναι μόβ. What? Ναι, δεν είναι σκούρο. Βα... Δεν είναι το ίδιο. Ρε μαλάκες, τι κάνατε εδώ πέρα. Επίτηδες ρε μπρο. Μόβ Είναι- είναι, είναι σκούρο μπλε. Ωραία, Δείξε. βαράκι μία. Είναι μόβ. Βαράκι έξω. Χρήστο, βαράκι εδώ ρε. Δείξε. Εδώ, βαράκι εδώ. Δεν είναι αυτό, Έξω. κοίτα λίγο. Κοίτα λίγο. Ακούστε λίγο, βαράκι εδώ. Έβαλες αυτό. Όχι, όχι. Μαλάκια και αλανιάρισσες. Τι κάνετε. Μαλακιζόμαστε, αυτό κάνουμε. Εσύ ξέρεις τι θέλω να μου πεις άμα γίνεται. Πείτε μας. Φέρσε καθόλου σπρέι. Όχι, δυστυχώς το Άκου εδώ να δεις. Πώς κάνουμε στο σχολείο που βάζαμε το στυλό και κάναμε έτσι. Εντάξει. δεν το έχουμε Λοιπόν, αυτό. περίμενε. Εδώ που έχει κενό, κάθομαι έτσι και με περνάς. Χρήστο, Υπάρχει ένα πρόβλημα. Παίζει, Αλλά θα λερωθώ. μπορεί να λερωθείς. Χρήστο, άκου λίγο. Εσύ Λοιπόν. δεν το κάνεις αλανιάρικα, Θα το ξέρεις. κάνω, βάλε, ξέρω. Κοίτα πόσο ωραίο βγήκε. Λίγο πρόχειρο. Τι? Το θέμα είναι ότι δεν φαίνεται το μαύρο. Ναι, για αρχάριο γκράφτη μια χαρά είναι. Χρήστο, μην το λερώσει τον άνθρωπο. Μάγκες, ο μπλε έχει μείνει. Μπλε, νομίζω όχι. Τίποτα. Μαύρο τίποτα. Έχει μυρίξει καλά. Τίποτα δεν έχει μείνει, νομίζω λίγο μόβ. Το εδώ μόνο. Είναι μόβ, μην ρίξεις. Βασίλης, Χρήστος και Πάνω, Και. Δημήτρης, Πάνος. Πιτσάρα, ευχαριστώ. αγωνιά. Ωραίος, εντάξει. Θα λέμε coach. άμα το διαφορετικά δεν Δεν πειράζει ρε Χριστάρα, δεν πειράζει. Έτσι είναι ελαιοχρωματικό. Βαρώ λίγο. Ναι, κάνε τα τελευταία. Κατέβα λίγο και Μαλάκες, χρειαζόμαστε μαύρο επιγόντως. δεν έχουμε άλλο. Όχι ρε πούστη, δεν φαίνεται καλά η γραμμή εδώ. Καλά φαίνεται από μακριά. Έλα εδώ, έλα. Κάτσε μία, κάτσε μία. Φαίνεται πολύ ωραίο. Είναι όντως ωραίο, μαγεία. Είναι τεράστιο. Για δες. Έλα από εδώ. Ωραίο είναι. Δεν είναι άσχημο. Πάρτε λίγο.